12 και 18 πρώτα λεπτά, πάντα εδώ φίλες και φίλοι, και εκτός από τον Αντώνη το Μουζάκη που είναι μαζί μας στην παρέα μας, είναι Δρίκος. Τους ξεκινώ από τον κύριο Δρίκο. Κύριε Δρίκο, ακούστε να δείτε. Την προηγούμενη φορά μου είχατε πει κάτι πολύ σημαντικό. Ανάπτυξη και κοινωνικότητα στο Δήμο. Αυτό είναι η βάση σας? Βεβαίως. Κυρίαρχο ρόλο για μας, ναι, και σειρά ιεράρχης είναι το κοινωνικό πρόσωπο του Δήμου. Μάλιστα. Ο κοινωνικός ρόλος του Δήμου. Και θα το πω έτσι απλά για να γίνω κατανοητός. Ναι. Ξεκινώντας στον Δήμο και λαμβάνοντας υπόψη τις ιδιαιτερότητες των καιρών, ιεραρχήσαμε τα πράγματα και είπαμε ότι αυτές τις ιδιαίτερα συγκεκριμένα χρονικές στιγμές θα πρέπει να δείξουμε το κοινωνικό μας πρόσωπο. Δεν με ενδιαφέρει αν μια πλατεία, μάλιστα, ούτε εμένα ούτε συνεργάτες μου, αν τελειώσει μια εβδομάδα νωρίτερα ή αργότερα. Μάλιστα. Με ενδιαφέρει όμως αν το παιδί της διπλανής πόρτας έχει να φάει ένα κιλό ψωμί. Είναι πολύ σημαντικό αυτό που λέτε. Αυτό είναι πολύ σημαντικό, να σκύψουμε με σεβασμό στο πρόβλημα, γιατί είναι ένα πρόβλημα το οποίο καθημερινά επιδεινούται. Είναι ένα πρόβλημα που καθημερινά έχει να προσθέσει καινούργια προβλήματα. Και αυτό μπαίνει στην τελική ευθεία, έτσι δεν είναι? Βεβαίως, και το κάνουμε πράξη μέσα από τα κοινωνικά πρωτοβουλία και μέσα από την κοινωνική μας δράση και προσφορά. Είστε απόλυτα σαφείς. Τον κύριο Δρίκο τον ξέρω χρόνια, γιατί ήταν στα επιμελητήρια. 1, 2, 3, 4. Άρα κύριε Δρίκο, βλέπω ότι και ο κύριος Παπασπίλιος και ο κύριος Δαραβίκας και ο Πάρης ο Κουρτζίδης υιοθετούν θέματα τα οποία εδώ και καιρό έχετε εφαρμόσει στην περιοχή σας. Έτσι δεν είναι? Στήριξη της ιδιωτικής πρωτοβουλίας. Κύριε Δρίκο, εκεί έχετε πολλές επιχειρήσεις και μεγάλη ανεργία. Το πρόγραμμα είναι ανάπτυξη και ανεργία. Πάνε μαζί ώστε να περιοριστεί η ανεργία και να φουντώσει η απασχόληση. Όπως ξέρετε, κύριε Αυτιά, πέρα από την ιδιότητα του Δημάρχου, είμαι και ο πρόεδρος των επιχειρήσεων. Σωστό. Άρα λοιπόν και έχουμε μαζί ασχοληθεί για αρκετά χρόνια πάνω στο κομμάτι της στήριξης της μικρομεσαίας επιχείρησης. Θέλω να πω το εξής. Η μικρομεσαία επιχειρήση καταμετρά τον αριθμό των 750.000. Εάν η πολιτεία σκύψει με σεβασμό και στηρίξει τη μικρομεσαία επιχείρηση και της δώσει τη δυνατότητα να είναι γόνιμη, παραγωγική και ανταγωνιστική, θα έχει αποτέλεσμα. Και μπορεί να απορροφήσει έστω και έναν άνεργο, έχουμε λύσει το πρόβλημα της ανεργίας. Έτσι, αυτό είναι. Όπως το είπατε. Είναι το δικό μου κομμάτι και ποια είναι η πρόταση που κάνω εγώ στην περιοχή μου. Η περιοχή δική μου, ο δικός μου Δήμος, είναι από τους μεγαλύτερους στην Ελλάδα και φιλοξενεί το μεγαλύτερο κομμάτι της βιομηχανίας. Η πρόταση είναι βιοτέχνη και εμπόρου. Είπα, επειδή η ανεργία είναι σε ανησυχητικό βαθμό, προτείνουμε το εξής και το κάνουμε πράξη μέσα από τις αποφάσεις του κυβερνητικού οργάνου που είναι το Δημοτικό Συμβούλιο. Προτείνουμε μείωση στα τέλη έως και 50% εάν οι επιχειρήσεις οι οποίες φιλοξενούνται στην περιοχή μπορούν να φιλοξενήσουν έστω και από ένα άνεργο. Να το σχολιάσει ο άνθρωπος της ιδιωτικής πρωτοβουλίας αυτό. Κύριε Δαραβίκα. Πολύ ωραία τα λέτε. Αν σας άκουγε και η κυβέρνηση, ένα βήμα παρακάτω θα πηγαίναμε, θα έχει αναπτυχθεί η επιχειρηματικότητα. Η ανάπτυξη που πάσχει η Ελλάδα. Η κυβέρνηση και ο κάθε η ανάπτυξη που πάσχει η Ελλάδα είναι από τέτοια μέτρα που λείπουν. Κάντε το στο Διόνυσο και κάντε το με μεγάλη χαρά. Και να πω και κάτι άλλο. Εγώ χαίρομαι που και ο Παπασπίλιος και ο Δρίκος και ο Δαραβίκας και ο Πάρης ο Κουρτζίδης, τα χαϊδάρι εκεί όλα τα δυτικά προάστια, τραβήξτε μπρος. Κύριε Δρίκο, συνεχίστε αυτό που κάνετε. Σας εύχομαι κάθε επιτυχία μέσα από την καρδιά μου. Χρόνια σας ξέρω.